Νομίζω. Ωραία. Και φτάνουμε στο 10ο λεπτό, όπου από αυτό το ακουνάκι του Πέδρο ο Τζόρντι Άλμπα θα βρεθεί σε θέση φόρ και θα κάνει το 0-1. Όταν στο δεκάλεπτο είναι τρεις κλασικές ευκαιρίες, νομίζω ότι από εκεί και πέρα αρχίζει και κουράζει το θέμα. Έτσι, Νίκο. Εδώ θέλω να δείτε το ακουνάκι του Πέδρο. Έτσι. Όλοι βέβαια και ο διαιτητής και ο υπόπτης κοιτάνε το ακουνάκι του Πέδρο. Όταν το αριστερό μπακ είναι αυτό που πλασάρει εκεί, καταλαβαίνεις ότι ναι. Άλλο δεν έχει σημασία. Καταλαβαίνεις ότι κάτι δεν πάει καλά. Ακριβώς, καταλαβαίνεις ότι το βράδυ είναι δύσκολο για εσάς. Και εσείς πέσατε στη φάκα, έτσι, κοιτάτε το ακουνάκι του Πέδρο και δεν βλέπετε ότι. Αντίστοιχο είναι το ποδόσφαιρο. Πραγματικά παρασύρει και τους διαιτητές να θαυμάζουν. Λοιπόν, είναι η κάθετη τώρα του Σίλβα στον Πέδρο. Άψογο κοντρόλ. Ανταλλαγή ρόλων. Ναι, ανταλλαγή ρόλων. Ο Σίλβα η παλιά είναι αρκετά δυνατή, αλλά θα τη σταματήσει εντυπωσιακά ο Πέδρο και θα κάνει το 0-2. Πάρα πολύ καλά αμυντικά στημένη και θεωρώ ότι είναι το σήμα κατευθύνης αυτή. 69. Ωραία. 69. Ο Τσάβι θα βρει τον Πέδρο και ο Πέδρο θα τσιμπήσει την μπάλα πάνω από τον goalkeeper. 0-3 είναι σο του Πέδρου. Αυτό που αξίζει να συνδεθεί με την Ισπανία νομίζω είναι ότι αυτό που λέμε για τις απαιτήσεις των ρόλων και τα χαρακτηριστικά των παικτών. Θεωρώ ότι και επειδή όλοι προσπαθούν να αντιγράψουν και την Μπαρτσελόνα και γενικά το ισπανικό μοντέλο ποδοσφαίρου, ίσως τα επόμενα χρόνια να δούμε διαφορετικά χαρακτηριστικά στους παίκτες. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή αυτό που κάνει η Μπαρτσελόνα και αυτό που κάνει και η Εθνική Ισπανία, μην έχοντας καθαρό ημοσέντερφορ, θεωρώ ότι είναι όλοι περιφερειακοί ποδοσφαιριστές μεσοεπιθετικοί που έρχονται από πίσω. Ήταν αυτό που είπε και ο Ανδρέας, έτσι. Ότι εκεί βρέθηκε ο Άλμπα, έτσι. Ο αριστερός μπακ βρέθηκε σε θέση φόρ. Και εδώ είναι ο Πέδρο πάλι. Κοιτάξτε πώς κολλάει, παιδιά, την μπάλα στο 0-4 στο τρίτο δικό του γκολ. Πώς θα κολλήσει την μπάλα και θα την πέρασε πάνω από το goalkeeper. Κοίτα, Νίκο, δεν γίνεται αυτό, έτσι. Δεν γίνεται αυτό. Και είναι αυτό που λες. Χωρίς φέρει και το άγχος ότι έχουν κερδίσει, κατάλαβες. Χωρίς φόρ, όπως είπες, Νίκο. Αλλά ο Πέδρο εδώ είναι εκπληκτικό εδώ πώς θα. Για τον έκτο όμιλο, Ρωσία-Πορτογαλία. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν το ντέρμπι της βραδιάς. Δεν νομίζω ότι υπήρχε. Και το Σερβία-Βέλγιο. Και το σκορ άνοιξε μόλις το έκτο λεπτό από τον Κερζακόφ, ο οποίος βρέθηκε στον κενό χώρο, πλάσαρε σωστά τον τερματοφύλακα της Πορτογαλίας. Ξανά εδώ η φάση. Πολύ ωραία μπαλιά στον κενό χώρο. Πλασέ από τον Κερζακόφ. Με Κριστιάνο και Πέπε. Με Κριστιάνο. Ήταν και δύο τραυματίες και ήταν αμφίβολη η συμμετοχή τους μέχρι την τελευταία στιγμή. Και είναι και το γήπεδο Νίκο. Σε κακή κατάσταση γενικώς. Ναι, αλλά μην ξεχνάς ότι αυτό είναι. Στην ανάπαυλα. Το 0-0 παρέμενε εδώ μια πολύ περίεργη φάση. Ο Ρόις κλέβει την μπάλα. Περνάει με το σώμα του τον αμυντικό, ο διαιτητής δείχνει κίτρινη κάρτα για θέατρο. Φαίνεται εδώ όμως ότι δεν έχει πάρει χαμπάρι τι έχει γίνει. Και εδώ σε αυτό το replay θα φανεί πολύ καλύτερα πώς τον κρατάει ο αμυντικός Νίκο. Του δίνει και κάρτα. Και του δίνει και κάρτα, τον τιμωρεί. Μπορεί ο Ευρωπαίος να το διατήσει αυτό. Δεν ήταν σίγουρα. Και κάτω πάνω. Με αυτά και με αυτά η Ιρλανδία γλίτωσε από γκολ. Όμως στο 32ο λεπτό ο πολύ φορμαρισμένος Ρόις, ο οποίος είχε σκοράρει και στο προηγούμενο μάτς της Γερμανίας με την Ελβετία, με την Αυστρία, συγγνώμη, ανοίγει το σκορ για τους Γερμανούς. Ο οποίος πλάκα να βγάλει και τη φαρέλα και τον αποβάλει κιόλας. Κατάλαβες. Την κάρτα την πρώτη, βγάλει και τη δεύτερη για να φύγει στον πανηγυρισμό. Ο οποίος Ρόις σκοράρει συνεχώς και στην Bundesliga, νεοαποκτηθής από την Dortmund, σκοράρε δις κόντρα στην Gladbach, την προηγούμενη ομάδα του. Την ομάδα στην οποία ουσιαστικά αναδείχθηκε στο πρωτάθλημα της Γερμανίας. 0-1 στο 32ο λεπτό, 40ο λεπτό. Νίκο, βλέπω ότι η Ιρλανδία παίζει πολύ ψηλά. Και κοιτάξτε πώς ξεδιπλώνεται ο συνδυασμός. Βλέπω πολύ ψηλά τη ζώνη. Βλέπετε εδώ τον Boateng, αλλάζει παιχνίδι για τον Ρόις, ο οποίος απλά κοντρολάρει την μπάλα. Βλέπετε τον τερματοφύλακα εκτός θέσης. 0-2 έτσι απλά μέσα σε 8 λεπτά από τον Πιτσιρικά, ο οποίος πραγματικά έχει κλέψει την παράσταση από το δεύτερο μισό της περσινής χρονιάς, ενώ όλοι έλεγαν ότι ο Γκέτσε είναι αυτός ο οποίος είναι το νέο μεγάλο αστέρι του γερμανικού ποδοσφαίρου. Δεν είχαν και άδικο, απλά από τα μέσα της περσινής χρονιάς ο Ρόις είναι αυτός ο οποίος έχει διακριθεί. Και φαίνεται και το κέντρο του Gladbach φέτος πάρα πολύ. Ναι. Λοιπόν, αυτό ήταν το σκορ του πρώτου ημιχρόνου, 0-2. Ξεκίνημα στο δεύτερο ημίχρονο. Μια καλή στιγμή για την Γερμανία, η οποία πέρασε ανεκμετάλλευτη εκεί ο Κλόζε, ο οποίος συζητήθηκε πολύ την προηγούμενη εβδομάδα με τον γκολ αυτό που πέτυχε με το χέρι στο καμπιονάτο. Η Ιρλανδία δειλά-δειλά προσπάθησε να βγει μπροστά. Πολύ δειλά όμως. Δεν τα κατάφερε σε δύο στιγμές. Χαρά είναι ψηλά παίζει. Έδιωξαν οι αμυντικοί της Γερμανίας. Με ψυχή, με καρδιά.
Και μετά και από αυτή τη φάση την οποία ξαναβλέπουμε, θα φτάσουμε στο 55ο λεπτό, σε αυτήν εδώ τη φάση, όπου ο Κλόζε θα κερδίσει πέναλτι. Προφανώς είχε τύψει ο διαιτής, αν και σωστή εδώ είναι η περίπτωση πέναλτι. Τσιμπάει την μπάλα ο Κλόζε και συνέχεια δέχεται το μαρκάρισμα. Στο 50ο λοιπόν δεύτερο λεπτό, ο Μεσούτ Ozil κάνει το 0-3 και ουσιαστικά, και με νέο κούρεμα εδώ, τελειώνει το μάτς. Στη συνέχεια οι Γερμανοί δεν σταμάτησαν. Θάκης, τι βέβαια ότι παίζουν μαύρα βραχιόν. Να πούμε γρήγορα ότι πέθανε ο Χέλμουντ Χάλερ, ένας παλιός παίκτης που είχε βάλει και γκολ στο Μουντιάλ του 66. Στον τελικό, ναι. Αυτό είναι το 0-4 με τον Κλόζε, ο οποίος σκόραρε και αυτός. Στο 58ο λεπτό, γενικώς οι Γερμανοί είχαν ένα εξάλεπτο, πέτυχαν 3 γκολ. Εξαιρετικά δύσκολο το γκολ αυτό. Γιατί νομίζω ότι ο τερματοφύλακας περιμένει ότι εδώ θα την τελειώσει, δεν θα την πάρει κι άλλο. Ο παίκτης θα πλασάρει, αλλά αυτό είναι και πολύ πλάγια. Ναι, το πάρει και πολύ πλάγια. Δυσκολεύει τη γωνία του πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Τελειώσει το παιχνίδι. Να δούμε τώρα, τελειώνουμε να φεύγουμε. Αλλά εντάξει, μιλάμε για ένα από τους πολύ μεγάλους σκόρερ. Ο Κλόζε. Και παραδέχεται και όταν τον σκοράρει με το χέρι. Άμα έχει βάλει τόσα γκολ κανονικά, 61. Στο 61, σε αυτήν εδώ τη φάση, με αυτή τη βολίδα πάνω στην κίνηση του Κρός, ο οποίος γενικώς έχει ένα καταπληκτικό πόδι, θα κάνει το 0-5. Σου λέει δεν τελειώνει με τίποτα. Με το αριστερό για τους Γερμανούς, οι οποίοι πραγματικά δείχνουν ότι είναι πολύ φορμαρισμένοι και μάλιστα την Τρίτη υποδέχονται τη Σουηδία στο μεγάλο ντέρμπι του ομίλου. Ντέρμπι καλό στα παιδιά είναι. Οι οποίοι Σουηδοί κέρδισαν 2-1 εκτός έδρας στα Φέρο. Και αυτό είναι το 0-6 και πάλι από τον Κρός, πάλι με μακρινό σουτ. Ο συγκεκριμένος παίκτης σκοράρει και με την Bayern και με την Εθνική Γερμανία από πολύ μακριά. Οπουδήποτε. Πρώτα απ' όλα σουτάρει από παντού. Ναι. Και εδώ σκοράρει με το δεξί. 0-6 λοιπόν στο 83. Ο κόσμος πάντως δεν έφυγε και περίμενε μέχρι και τις καθυστερήσεις. Και πανηγυρίζουν όλοι, όχι. Όπου δικαιώθηκε για την αναμονή. Εντάξει, αυτό είναι και στο 91. Είναι και κουλτούρα ποδοσφαιρική αυτό. Όπου αυτός εδώ κουλτούρα είναι, παιδεία είναι. Ο Κίοχ της Μίλουολ στο 92 πέτυχε τον γκολ της τιμής για τους Ιρλανδούς του Τζιοβάνι Τραπατόνι. 1-6 τελικό αποτέλεσμα στο Εβίβα Stadium του Δουβλίνου για την Γερμανία, η οποία πραγματικά ήταν σαρωτική. Λοιπόν, μία ακόμη ομάδα που έχει πετύχει το απόλυτο και να δούμε τώρα να συνοψίσουμε το τρίτο όμιλο. Νησιά Φερόε Σουηδία 1-2, Ιρλανδία Γερμανία 1-6 και Καζακστάν Αυστρία 0-0. Και στην βαθμολογία οι Γερμανοί προηγούνται με 9 βαθμούς, οι Σουηδοί ακολουθούν με 6, Ιρλανδία 3, Αυστρία, Καζακστάν έχουν τους Ιταλούς στο Hrasdan Stadium και σε αυτήν εδώ τη φάση από το χέρι του Μικιάν η Ατζούρι κέρδισε πέναλτι και το εκτέλεσε ο Πίρλο. 0-1 μόλις στο 11ο λεπτό για την ομάδα του Τσέζαρε Πραντέλη, η οποία όμως ισοφαρίστηκε στο 28ο λεπτό από ένα καταπληκτικό παίκτη, το Μιχιταριάν, που αγωνίζεται στην Σαχτάρ Ντόνετσκ για την Αρμενία, η οποία στο πρώτο ημίχρονο ειδικά πούλησε ακριβά το μάρι της, όμως στο δεύτερο ημίχρονο σε δύο φάσεις με αυτή την κεφαλιά του Ντερόση στο 64ο λεπτό, και ο Ντερόση δεν παίζει λόγω του ταχτσίδι στη Ρώμα. Και πολύ γκρίνια και μουρμούρα από τους Ιταλούς. Ναι, και από τον Ιταλικό τύπο και από τους οπαδούς. Και στο 82 με μια ακόμη κεφαλιά, αυτή τη φορά από το συμπαίκτη του τον Οσβάλντο, αγκαλιάζονται εδώ οι δύο παίκτες. Στο 34ο λεπτό άνοιξαν το σκορ οι φιλοξενούμενοι. Εδώ βλέπουμε μια καλή στιγμή για τους το δοκάρι των Σέρβων. Σέρβους με το δοκάρι του Τόσιτς. Όμως στο 34ο λεπτό με αυτή την κεφαλιά του Μπέντεκε το Βέλγιο άνοιξε το σκορ και έβαλε τις βάσεις για ένα διπλό χρυσάφι για την εξέλιξη του ομίλου. Στο 68ο λεπτό, και ενώ η Σερβία πίεζε
για να ισοφαρίσει Ήταν ο De Bruyne. ντέρμπι κορυφής, έτσι, με δεδομένο Ναι. ότι είχαν 3 ομάδες από 4 βαθμούς πριν ξεκινήσει η αναμέτρηση. Ο De Bruyne με αυτό το πλασέ έκανε το 0-2 για να φτάσουμε στις καθυστερήσεις. Αρκετοί Βέλγοι στις κερκίδες. 90. Ο Μιραλάς με αυτό το πλασέ θα πετύχει το 0-3. Τρίαμβος για τους Βέλγους μέσα στο Βελιγράδι. Λοιπόν, να ολοκληρώσουμε και τον πρώτο όμιλο.